Η Χαϊδελβέργη είναι μια γραφική πόλη χτισμένη στις όχθες του ποταμού Νέκαρ. Στο παρελθόν αποτέλεσε ένα κέντρο του γερμανικού ρομαντισμού. Το κάστρο της Χαϊδελβέργης αποτελεί ορόσημο της πόλης. Τα ερείπια του κάστρου είναι από τις πιο σημαντικές δομές της αναγέννησης βόρεια των Άλπαιων. Το Μουσείο Φαρμακείου έχει πάνω από 20.000 αντικείμενα από την ιστορία της ιατρικής επιστήμης και του φαρμακείου. Η πλατεία της Αγοράς είναι η καρδιά της παλιάς πόλης, όπου δεσπόζει ο ναός του Αγίου Πνεύματος. Ιστορικά κτίρια, όπως αυτό του Δημιαρχείου, βρίσκονται γύρω. Στο Μεσαίωνα, εδώ δικάζονταν και καίγονταν οι μάγισσες στην πυρά, ενώ οι κατάδικοι κλείνονταν σε κλουβιά. Σύμφωνα με την παράδοση, το μπρούτσινο γλυπτό του Πυθίκου είναι για να θυμίζει σε όσους περνούν τη γέφυρα να κάνουν την αυτοκριτική τους και να ξέρουν πως κανείς δεν είναι καλύτερος από τον άλλο. Η πέτρινη μεσαιωνική γέφυρα είναι χτισμένη στην άκρη της παλιάς πόλης. Οι ερωτευμένοι βάζουν κόκκινες κλειδαριές του έρωτα στα κυκλειδώματά της και φωτογραφίζονται με θέα τις όχθες του ποταμού Νέκαρ. Μπαρόκα γάλματα, όπως αυτό της Θεάς Αθηνάς, βρίσκονται στις κόχες της. Η Hauptstraße είναι ο μεγαλύτερος πεζόδρομος της Γερμανίας, φτάνοντας στα 1,6 χιλιόμετρα σε μήκος. Στην πλατεία Universitätsplatz ξεχωρίζει το επιβλητικό κτίριο του παλιού πανεπιστημίου, που στεγάζει μουσείο με ακαδημαϊκά και ιστορικά εκθέματα στο ισόγειό του, αλλά και την διαβόητη φυλακή των άτακτων φοιτητών στην πίσω πλευρά του. Στο Στρασβούργο διαβάσαμε την πόλη παίζοντας παιχνίδι προσανατολισμού με πολιτιστικό χαρακτήρα, στο οποίο έπρεπε να βρούμε και να καταγράψουμε κάποια μνημεία ή αξιοθέατα, αλλά και να απαντήσουμε σε ερωτήσεις για τις οποίες είχαμε προετοιμαστεί πριν το ταξίδι, χωρίς όμως να γνωρίζουμε τις τοποθεσίες.
Το πρώτο σημείο ήταν να βρούμε τον ναό του οποίου ο Άγιος είναι προστάτης των ναυτικών. Ο Άγιος Νικόλαος. Στη συνέχεια, έχοντας κινηθεί προς τα δεξιά, με το ποτάμι στα αριστερά μας, παρατηρήσαμε ένωση των κτηρίων στο ύψος Μουσείου Αλσασιάν. Τι εξυπηρετούσε? Εξυπηρετούσε την άμυνα σε περίπτωση εχθρικής επίθεσης. Διασχίσαμε τη γέφυρα και εισήλθαμε στην περιοχή της Μικρής Γαλλίας, Petite France, όπου βρίσκεται το ιστορικό κέντρο της πόλης. Έχοντας βρει την οδό Rue Mercier, έπρεπε να εντοπίσουμε τον καθεδρικό ναό του Στρασβούργου και να απαντήσουμε στην ερώτηση: ποιου αρχιτεκτονικού ρυθμού έργο είναι? Γοτθικού με ρωμανικά στοιχεία. Είναι ο δεύτερος σε επισκεψιμότητα καθεδρικός ναός της Γαλλίας μετά από την Παναγία των Παρισίων. Τα κυριότερα αρχιτεκτονικά του στοιχεία αποδίδονται στον Erwin von Steinbach, ο οποίος ασχολήθηκε με την αρχιτεκτονική του ναού από το 1277 ως τον θάνατό του το 1318. Το αστρονομικό ρολόι του Στρασβούργου είναι το τρίτο ρολόι σε αυτό το σημείο και χρονολογείται από την εποχή της πρώτης γαλλικής κατοχής της πόλης, 1681-1870. Εντοπίσαμε τα ονόματα του καθεδρικού ναού και των δύο πλατειών γύρω από αυτόν που μας ζητήθηκαν. Cathédrale Notre-Dame de Strasbourg, Place de la Cathédrale, Place du Château. Στην δεύτερη πλατεία χρειάστηκε να συμβουλευτούμε τους χάρτες, ώστε έχοντας μέτωπο προς τον ναό και κινούμενοι προς τα δεξιά να εντοπίσουμε την Rue de Rohan, μέχρι να συναντήσουμε στο αριστερό μας χέρι το Palais Rohan λίγο πριν τον ποταμό Lille. Αποτελεί ιστορικό και πολιτιστικό ορόσημο της πόλης, ενώ θεωρείται αριστούργημα της γαλλικής μπαρόκ αρχιτεκτονικής. Το παλάτι φιλοξένησε αρκετούς Γάλλους μονάρχες. Κάνοντας πλωτή ξενάγηση, θαυμάσαμε το Στρασβούργο από μια άλλη οπτική γωνία. Το ιστορικό μουσείο βρίσκεται στο αναγεννησιακό κτίριο του πρώην σφαγείου Grand Boucherie και είναι αφιερωμένο στην τεραχώδη ιστορία της πόλης από το Μεσαίωνα μέχρι τη σύγχρονη εποχή. Το φράγμα Βομπάν χτίστηκε το 1690 και σχεδιάστηκε ως αναπόσπαστο τμήμα των οχυρώσεων του Στρασβούργου. Εκτείνεται σε όλο το μήκος του ποταμού και έχει την ικανότητα να πλημμυρίζει ολόκληρο το νότιο άκρο της πόλης σε περίπτωση επίθεσης. Το Ευρωκοινοβούλιο. Η εκκλησία του Αγίου Παύλου χτίστηκε από το 1892 μέχρι το 1897 από τον αρχιτέκτονα Λουί Μολέ. Ο ναός του Αγίου Θωμά
είναι ένα ιστορικό κτίριο της Ανατολικής Γαλλίας. Είναι η κύρια λουθυρανική εκκλησία της πόλης και ταξινομημένη ως ιστορικό μνημείο από το Γαλλικό Υπουργείο Πολιτισμού από το 1862. Επισκεφτήκαμε τον περιβάλλοντα χώρο του Ευρωκοινοβουλίου. Η γέφυρα του φράγματος Βομπάν χρησιμεύει για την προβολή γλυπτών και έχει ταξινομηθεί ως ιστορικό μνημείο από το 1971. Επισκεφτήκαμε το παραδοσιακό χωριό Μπερνέ, που βρίσκεται στην περίφημη περιοχή του δρόμου Ιουκρασίου της Αλσατίας. Ήταν ιδιοκτησία των δουκών της Αλσατίας τον 7ο αιώνα. Το όνομα Μπερνέ εμφανίστηκε για πρώτη φορά το 1240. Ο ναός των Πέτρου και Παύλου η πλατεία της Αγοράς. Στην πόλη του Νανσί παίξαμε πολιτιστικό παιχνίδι προσανατολισμού, διαβάζοντας ή ερμηνεύοντας τα στοιχεία που εντοπίσαμε. Διασχίστε την Place de la Carrière με κατεύθυνση την αψίδα του Θριάμβου. Σταθείτε μπροστά. Τι πιστεύετε ότι συμβολίζουν οι δύο πλευρές, αριστερή και δεξιά? Η αριστερή πλευρά είναι αφιερωμένη στο πόλεμο, πανοπλίες, αιχμές βελών, λάβαρα, και η δεξιά πλευρά στην ειρήνη, στάχια και αέρας της αυθονίας. Αφού εισέλθετε στην πλατεία και έχοντας μέτωπο προς την αψίδα, παρατηρήστε τα 3 κύρια ανάγλυφα πάνω από τους καμάρες. Περιγράψτε τις αναπαραστάσεις. Στα αριστερά, ο Απόλλων και οι Μούσες. Στο κέντρο, η ειρήνη και ο πόλεμος. Και στα δεξιά, ο Απόλλων πολεμάει έναν δράκο. Στο κέντρο της κορυφής αναπαρίσταται η φήμη, η οποία κατά την ελληνική μυθολογία ήταν η προσωποποίηση της μετάδοσης του λόγου, το παραδόσεων των εξιστορήσεων, της αναγγελίας των εικόν, κυρίως των αθλητικών αγώνων. Ποιους θεούς αναπαριστούν τα κύρια γάλματα στις 2 κρίνες της πλατείας? Ποσειδώνα, και Αφιτρίτη. Σημειώστε την ονομασία του αγάλματος στο κέντρο της πλατείας και βρείτε ποιο είναι το κοινό γεωμορφολογικό στοιχείο που έχουν οι 2 από τις 3 τελευταίες λέξεις στην επιγραφή «Meurthe» και «Meuse».
Η ονομασία του αγάλματος είναι Στανισλάς και το κοινό που έχουν οι δύο λέξεις είναι ότι είναι ποτάμια. Το Μες είναι ιστορική πόλη και η πρωτεύουσα της περιοχής της Λορένης. Η κατασκευή του καθεδρικού ναού Saint Etienne διέρχησε περίπου 300 χρόνια, από το 1220 έως το 1552. Εσωτερικά έχει πολύ ωραία συλλογή βιτρό. Το κτίριο της Όπερας είναι το παλαιότερο της Γαλλίας. Ο ναός Νεφ. Ο ναός του Γκανσιόν βρίσκεται στη πλατεία του Λουξεμβούργου. Είναι ένα από τα ψηλότερα μνημεία της πόλης. Το καμπαναριό έχει ύψος σχεδόν 100 μέτρα. Επισκεφθήκαμε το Βερντέν, όπου έγινε μία από τις κρισιμότερες μάχες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η μάχη μεταξύ Γάλλων και Γερμανών είχε διάρκεια από τις 21 Φεβρουαρίου μέχρι τις 19 Δεκεμβρίου 1916 με πάνω από 250.000 νεκρούς. Σήμερα αποτελεί σύμβολο νίκης αλλά και μεγάλης θυσίας. Στη Ρένς συναντήσαμε τους Γάλλους μαθητές του σχολείου Φρανσουά Λεγκρό. Μας καλωσόρισαν, συζητήσαμε και παρακολουθήσαμε τα μαθήματά τους. Γιορτάσαμε την ημέρα της Ευρώπης, συμμετέχοντας από κοινού σε σχετικές εκπαιδευτικές δραστηριότητες που είχαν σκοπό την προώθηση της ειρήνης και της ενότητας των λαών. Χωριστήκαμε σε μεικτές ομάδες για να παίξουμε διαδικτυακά quiz γνώσεων και διαδραστικά παιχνίδια σε αίθουσα. Ok, je crois. Norvège, quoi. Ouais, Norvège. Οι δραστηριότητες ήταν διασκεδαστικές και χρήσιμες για την απόκτηση γνώσεων αλλά και την ανάπτυξη συνεργασίας. Bottom left. Yes. Το κάστρο του Σεντάν βρίσκεται σε μια βραχώδη προεξοχή στην άκρη του ποταμού Μεύση. Αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα μεσαιωνικά κάστρα της Ευρώπης, με επιφάνεια 35.000 τετραγωνικά μέτρα και 7 επίπεδα, με τείχη πλάτους άνω των 7 μέτρων. Το πιο μεγάλο σε πάχος τείχος έχει περίπου 27 μέτρα πλάτος. Είναι χαρακτηρισμένο ως ιστορικό μνημείο από το 1965. Αρχικά ήταν μοναστήρι και αναφέρεται το 1306. Ο Ευράρ ντε Λαμάρκ έλαβε το χώρο σαν πρίκα το 1424 και αποφάσισε να χτίσει ένα κάστρο σε τριγωνικό σχέδιο στο χώρο γύρω από την εκκλησία, η οποία έγινε παρεκκλήση του κάστρου. Γύρω στα 1550 δημιουργήθηκαν οι προάβλοι χώροι με τα κανόνια. Η κατοικία των αρχόντων και η κατοικία της φρουράς χρονολογούνται πριν από τα μέσα του 16ου αιώνα.
Στις αρχές του 17ου αιώνα κατασκευάστηκε το παλάτι των πριγκίπων. Η Μονμάρτη είναι ένας από τους υψηλότερους λόφους του Παρισιού, ύψους 130 μέτρων. Στην κορυφή του λόφου δεσπόζει η βασιλική της Σακρέ-Κέρ, που χτίστηκε μεταξύ του 1875 και του 1914. Η έντονη λευκή όψη του ναού οφείλεται σε ένα συγκεκριμένο είδος πετρώματος. Σε καιρικές συνθήκες με έντονη υγρασία, ο ασβεστίτης που απαρτίζει το πέτρωμα λειτουργεί σαν χλώριο, ξεπλένοντας και ανανεώνοντας το χαρακτηριστικό λευκό του χρώμα. Προφανώς αυτό είναι έντονης πρακτικής αλλά και αλληγορικής σημασίας, απεικονίζοντας έτσι την πίστη και τη δύναμή της να εξηγιάνει τον άνθρωπο απομακρύνοντας το κακό. Το Μουσείο του Λούβρου είναι ένα από τα μεγαλύτερα και παλαιότερα μουσεία τέχνης στον κόσμο. Αρχικά ήταν αμυντικό φρούριο και έγινε μουσείο μετά τη Γαλλική Επανάσταση. Δώσαμε μεγάλη έμφαση στα γλυπτά που σχετίζονται με την αρχαία Ελλάδα. Η Αφροδίτη της Μήλου χρονολογείται στο τέλος της ελληνιστικής και αρχών της ρωμαϊκής εποχής. Το άγαλμα του Ερμαφρόδιτου, γιου του Ερμή και της Αφροδίτης, η νίκη της Σαμοθράκης παριστάνει φτερωτή τη θεά Νίκη και χρονολογείται στην ελληνιστική εποχή. Βρέθηκε στο ιερό των μεγάλων θεών στη Σαμοθράκη. Θαυμάσαμε πίνακες ζωγραφικής όπως τη σφαγή της Χίου του Γάλλου ζωγράφου Ντελακρουά.